Ωραία. Πάμε για manual, πάμε. Κλείστο. Λέει έχει φίλο μπάτσο, ας έρθει να του γαμηθεί η μάνα. Το μικρό σου κοριτσάκι είναι η πιο μεγάλη πουτάνα. Κοίτα εδώ ένα πρεζάκι γιατί κρέμα μαζεύει τα σάκια. Δεν είναι όλα εντάξει αν χρωστά στο δικό μου ρε βλάκα. Μ' έχουν οι κάμερες να σε βαράω δίπλα απ' τα πατατάκια. Όλοι μαζέψατε λίγες είδες τελικά δεν ήτανε πλάκα. Πώς θα πες έτσι στο τμήμα 2 στα 2 είσαι αδερφάρα. Βήφημα όχι τα χιόνια, γάμω τους δέλτα τους δια στα πιόνια. Δεν είναι ότι πια μονάχα να κόμμα με κιλά τα τελευταία χρόνια. Όλοι παρά δικαστήρια, βράδια, αργά δρομολόγια μέσα σε σκότα. Απαγορεύονται τα κινητά εκεί μέσα και δώσ' μου τα τσιγάρα όλα. Τι μαλακία έκανες εσύ, βάλε τα χέρια στον εκτύπωτη. Εκεί στη γειτονιά σου όλο δένουν κόσμο, δεν πιστεύω να είστε γνωστοί. Γιατί έχεις τυλιγμένο κάλυρο με τα ακουστικά μου θα είχε μπερδευτεί. Αφού όλο μας ρωτάνε μαλακίες, το Δεκέμβρη θα το παίζουμε μαζί. Μην μπάτσει είναι όλοι που τένας γη. Ροζάκια θέλω πας στη μηχανή. Μπροστά στην κόμενα και τα παιδιά του να τρώει μπουνίδια να ταπεινωθεί. Εύχονται να μας δέσουν οι πουτάνες, εγώ εύχομαι όντως να σκοτωθεί. Δεν πιστεύω με το κράτος παίζει επιβίωση.